Πώς εξηγούνται 15 οδοντόβουρτσες, 8 ζώα. 72 νυχτερινές κολοτούμπες. Και αμέτρητα πρέπει δεν πρέπει ανάμεσα σε 2 ανθρώπους. Πρέπει να εξηγήσουμε. Δεν πρέπει. Είμαι η Γεωργία. Η λογική. Κι εγώ είμαι ο Αντώνης, η παράνοια. Είμαι η Στέλλα, η χειρότερη από όλους. Γιατί εγώ το έγραψα. Και σε 15 λεπτά θα δείτε μία σχέση ανάμεσα σε ένα ζευγάρι που θα εναλλάσσουν συναισθήματα και καταστάσεις με καταιγιστικό ρυθμό. Πόση παράνοια μπορούν να αντέξουν 2 άνθρωποι? Πρέπει να ζούμε με τη λογική ή με το συναίσθημα. Με αγχώνεις. Όταν μιλάω για συναίσθημα, Ναι. Με αποπροσανατολίσεις από το στόχο μου. εγώ είμαι βαθιά προσανατολισμένος στο στόχο μου. Που είναι? Εσύ. Δεν πρέπει. Πρέπει γαμώτο! Πρέπει! Bob Theater Festival. Δεν πρέπει να είμαστε εκεί. Πρέπει να είμαστε εκεί.